Δεν έχω ρίξει για τίποτα. Είμαι τόσο λυπημένος, τόσο μίζερος. Ποιος είναι λυπημένος? Ποιος είσαι εσύ? Είμαι ένας χαρούμενος φίλος και ήρθα να κάνω τον φίλο μου χαρούμενο. Πώς με θες να είμαι χαρούμενος? Απλά χαμογέλα, κάτω και θα με θυμηθείς. Θες να είμαι ευτυχισμένος απλά και μόνο επειδή το λες? Φυσικά! Πολλά άτομα αρρωσταίνουν και πεθαίνουν κάθε μέρα. Όλα καταραίουν. Πώς να είμαι εγώ χαρούμενος? Βρε χαζούλη, εσύ βλέπεις μόνο τα αρνητικά. Πες μου, έχεις βρει τίποτα που να σε ευχαριστεί? Ειλικρινά, όχι. Οπότε τι λες να πάμε μια βόλτα να διασκεδάσουμε και να βρούμε τα καλά της ζωής? Εντάξει, τι έχω να χάσω? Από τότε που ο γιος μου και ο φίλος του άρχισαν να μοιράζονται αυτή την κούκλα, έχει αλλάξει. Τις προάλλες μου ζήτησαν να πάρουμε γάτα και δεν του άρεσαν καν οι γάτες. Αυτή η κούκλα μου τη σπάει με αυτή την ηλίθια φάτσα. Την απεχθάνομαι. Το ξέρω πως είναι παιδί, Τζουν, το ξέρω. Οκ, πρέπει να δώσω αυτά τα χαρτιά στο αφεντικό. Παιδί μου! Ναι, μαμά! Θα ήθελες να επισκεφτείς το φίλο σου? Ναι! Ωραία, πάρε το πουλόβερ σου. Μπορώ να παίξω μαζί του! Καλησπέρα κύριε Wonder, θα μπορούσατε να φροντίσετε το γιο μου? Εννοείται, κανένα πρόβλημα. Όπα! Σας ευχαριστώ πολύ. Και μην ανησυχείτε, θα έρθω το συντομότερο δυνατόν. Ευχαριστώ και πάλι. Τίποτα, κυρία Λίνα. Εντάξει, αγόρια, μην μπλέξετε σε μενάδες. Πάμε να ζωγραφίσουμε! Δεν έχω μαρκαδόρους. Αλλά μπορεί η αδερφή μου να έχει. Όχι. Μα δεν ρώτησα ακόμα. Ωραία. Για πες. Μπορούμε. Όχι. Τώρα τι? Ας το σπάρουμε. Εντάξει, γύρισα. Sorry που έφυγα. Οκ, προτιμώ να αρχίζω τις ζωγραφίες μου κάπως... κακό μαθημερά. Ελάτε εδώ. Τώρα μπορούμε. Εδώ είσαι! Έλα, ζωγραφίζουμε! Το έκανα πάλι. Εγώ πρώτος. Έκανα το Μόλοκ να μας κατέχει όλους. Μου λείπει. Εγώ έκανα το μάτι για να μας ρουφάει τις πτυχές. Ανατριχιαστικό! Εσύ χαρούμενε φίλε? Έλα, άσε μας να το δούμε. Οι κούκλες με τρομάζουν. Και εμένα. Τώρα τι κάνουμε? Τι λέτε, να παίξουμε το μαχαιροπέχνιδο? Μαχαιροπέχνιδο. Ναι, βάζεις το χέρι σου κάτω, κλείνεις τα μάτια σου, παίρνεις ένα μαχαίρι και... σειρά σας. Ναι! Έτοιμοι! Κάτσε, σειρά μας δεν είναι να πάρουμε το μαχαίρι. Γιατί πήρατε τους μαρκαδόρους μου? Γιατί η μαχαίρι κούκλα? Δεν ξέρω. Αυτή το πήρε. Ξέρετε ότι δεν κάνει να παίζετε με μαχαίρια ή οτιδήποτε αιχμηρό. Και αυτή ήταν η τελευταία σταγόνα. Θα το πω και στη μαμά και στο μπαμπά. Πάρ' τους, ποτέ δεν απαντάνε. Τότε θα το πω στον παππού. Κοιμάται. Ας δούμε μια ταινία. Μπορούμε να δούμε μια ταινία, παρακαλώ. Εσείς... Μα τι κάνεις εδώ? Άφησα κάτι παιδιά να αγοράσουν μπύρα επειδή βαριέμαι που ζω. Ωραία, αλλά μας δίνετε εισιτήρια για μια τρομακτική ταινία? Όχι. Εισιτήρια για παιδική ταινία? Να... Ξέρεις ότι είναι η σειρά σου να κόβεις εισιτήρια, έτσι? Να... Και ξέρεις ότι μπορούν να μπουν στην ταινία τρόμου, έτσι? Και... Και θα μπλέξε, φίλε!
Κουράστηκα. Άκου, πρέπει στα αλήθεια να πάω τουαλέτα. Μα θα χάσεις το καλύτερο σημείο. Έρχεται! Μην ανησυχείς. Είμαστε μέσα σε αμάξι. Τίποτα δεν μπορεί να πάει στραβά. Ματίστο. Μοναχό παιδί, μονάχα λεφτά. Πού να πάω, πού να πάω. Το ποτό σου με κάνει να βλέπω κούκλες να περπατάνε. Βάλε μου κι άλλο. Ωραία, ας δούμε τι είσαι. Μα γιατί μια κακομουτσουνή κούκλα τρέχει στους δρόμους. Ρε ζωδιάβολο, ρε πετόβλαμα. Θα σου ξεριζώσω τα μάτια, θα σου σκίσω το δέρμα και θα τα βάλω σε προγιό. Νιώθεις καλύτερα? Ναι. Απλά πρέπει να μάθω τι νος είναι αυτό το σπίτι. Τζακ, τι είναι αυτό? Τι? Μια κούκλα. Μάλλον κανένα παιδί την έχασε. Μπορούμε να την αφήσουμε στο ζαχαροπλαστείο. Ωραία. Πρώτα να συμπληρώσουμε χαρτιά στο τμήμα. Ατσού! Πω, γάματο. Πού είναι ο χαρούμενος φίλος? Μην ανησυχείς, πήγε για να κάνει τσίσα. Εντάξει. Οι κούκλες δεν κάνουν τσίσα. Πάμε να το βρούμε. Παιδες. Μοιάζεις πεινασμένος. Γιατί δεν τρως εκείνο το λαχανικό? Απλά ψάχνουμε την κούκλα μας. Είναι κουκλαπαγωγή. Τι? Πρέπει να το αναφέρετε στους μπάτσους. Ευχαριστούμε, άστεγε. Ποιος μπορεί να μας βοηθήσει να το πούμε στην αστυνομία? Ο Κέβιν. Ορίστε, φίλε. Λατρεύω τα ούρα σου, μάγκα. Εντάξει, θα αρχίσω με την αναφορά. Ωραία. Τι, άσχημη η κούκλα. Ατσού! Στόπα. Αυτό θα το πληρώσεις. Μα τι βλακίες μου λες. Δεν είναι περίεργο. Βάζεις το χ στην άλλη πλευρά και έχεις την απάντηση. Τι, ποιο χ? Γιατί ανοίγει η πόρτα? Μας ελευθέρωσαν. Είναι ένας χαρούμενος φίλος. Τι πράγμα? Μα γιατί έχει μαχαίρι? Συνήθως δεν το κάνω αυτό. Παναγιά, θα πεθάνουμε! Και βγάλτε αυτά τα πράγματα, είναι για μαξιλάρια. Μάλλον αυτοί οι φίλοι δεν ήταν χαρούμενοι, σωστά φίλε? Ωραία. Ας αφήσουμε την ατσού κούκλα. Σας ευχαριστώ πολύ. Γεια σας. Ευχαριστώ μάγκα μου. Μην κουνηθείς. Τρεχάτε, παιδιά. Δεν θα μου ξεφύγεις εσύ. Όχι, μαντάμ, λείπαμε. Απλά προσπαθούσα να χτυπήσω εκείνο το παιδί. Συγγνώμη, μαντάμ, μη φεύγετε. Όργανα. Ξανασυναντιόμαστε. Θα θέλατε κι άλλα γλυκά? Ένα παιδί έχασε τούτη την κούκλα. Αν βρεις κανένα παιδί, απλά δώσ' του την. Φυσικά και θα το κάνω. Κανένα πρόβλημα. Και σταμάτα να μπλέκεσαι σε μπελάδες. Τώρα πρέπει να δω ποια γλυκά κλέψανε. Πόσο αγλητικό.
Βλαμμένα καθάρματα! Εμφανιστείτε τώρα! Ναι! Τι να κάνω, τι να κάνω! Απάνω κάτω στο λίγο! Θα σε βρω και θα σε σκοτώσω! Γεια Κέβιν! Ω, τι σου συνέβη? Όχι αυτή τη στιγμή, παιδιά. Ευχαριστώ πολύ, φίλε. Άκου, Κέβιν, χρειαζόμαστε τη βοήθειά σου. Χάσαμε την κούκλα μας και πρέπει να το πούμε στην αστυνομία. Και απλά είναι μια πολύτιμη κούκλα. Και καταλαβαίνεις. Η κούκλα που πέταξα από πίσω δικιά σας είναι? Α, είναι από πίσω. Ευχαριστούμε, Κέβιν. Τι με νοιάζει. Μα γιατί γελούσε αυτή η κούκλα? Μα γιατί περπατούσε? Περπατάει και γελάει. Αυτό είναι πάρα πολύ cool. Συγγνώμη, αυτή είναι δικιά μας. Μας τη δίνετε, παρακαλώ. Όντως, αν είναι έτσι. Ω, δικιά σας είναι. Ναι. Τι θέλετε? Ναι. Και τι θα κάνατε για να την πάρετε? Απλά δώσου στην φίλε. Όχι, σκάσε. Και τι θα κάνατε για να την πάρετε? Δεν ξέρω από τι θέλουμε. Οπότε δεν τη θέλετε. Δεν με θέλουν. Θα με πετάξουν στα σκουπίδια. Της αδερφής μου δεν το λέει αυτό. Αυτό είναι τόσο επικό. Τι μπορούμε να κάνουμε για να την πάρουμε πίσω? Δώσε μου το ρούχα σας. Καλά είσαι ηλίθιος και είναι 5 χρονών. Ακόμα και σε Pullover. Μιλάω για το pullover τους. Έλεος. sorry ρε φίλε. Είμαι περίεργος που σκέφτηκα έτσι. Κάνει κρύο, θα παγώσουμε. Τι θέλετε την άσχημη κούκλα σας ή όχι? Τι γυρεύατε έξω? Απλά πηγαίνετε στο καναπέ. Ευχαριστούμε, Σούζη. Μην ξαναφύγεις χωρίς να ενημερώσεις τον παππού. Γεια σου, Σούζη. Για το γιο μου ήρθα. Πού πήγε το pullover σου? Το άφησα εδώ, κάπου. Σούζη, μπορώ να πάω μαζί του, παρακαλώ? Δεν πειράζει, Σούζη, θα τον φέρω νωρίς. Είσαι τυχερός που εμπιστεύομαι την κυρία Λίλα. Α, περίμενε, μαμά, κάτι ξέχασα. Παρακαλώ. Ήλε. Α, εδώ είσαι. Όχι, όχι, άσε με ήσυχο. Όχι. Ωραία, παιδιά, πηγαίνω στο τραπέζι και εγώ θα φτιάξω κάτι για βραδινό. Ευχαριστούμε, κύριε Λίλα. Μπορούμε επιτέλους να παίξουμε. Ναι, και μην ανησυχείς, χαρούμενε φίλε, δεν θα ξεχάσουμε ποτέ ξανά. Θα είμαστε μαζί για πάντα. Όχι! Μπούκτησα! Σας βαρέθηκα σας τους δυο! Με τον φρικτό σας μήνα και τον κολονίδιο σας σχολείο! Προσπαθώ να ολοκληρώσω τις ανάγκες μου και εσείς συνεχώς με σταματάτε! Όλα έχουν τα όρια τους πια! Γιατί ουριάζετε, ρε παιδιά? Μα γιατί στέκεται η κούκλα? Και εσύ! Θα έπρεπε να έχεις πάρει γάτα όταν στο έλεγε ο γιος σου! Μη μιλάς έτσι στη μαμά μου. Πάντα είσαι κακός μαζί μας και δεν μας αφήνει να παίξουμε τα παιχνίδια σου. Ναι, και μας έβαλες σε μπελάδες με την αδερφή μου. Επέλεξες το ρόλο αντί για μας και στοιχηματίζεις ότι δεν σε πήγαν καν. Γιατί δεν έχεις να μου το πεις κατάμουτρα! Παιδιά, ελάτε εδώ. Ναι, θα σου το πούμε κατάμουτρα. Όχι, έτσι μαζί! Θα μας μπλέξει με την αδερφή μου.
Μπορούμε να το διαχειριστούμε, μαμά. Είναι απλά μια κούκλα. Μην κάνετε θόρυβο, παιδιά. Σας βρήκα! Λοιπόν, έχω ένα σχέδιο, αλλά πρέπει να κάνετε ακριβώς ό,τι σας πω. Αν έχεις πρόβλημα, πες το μας κατάμουτρα. Ναι, κακομούτσουνη κούκλα. Βαρέθηκα εσείς να με λέτε κακομούτσουνο! Αυτός ο φίλος δεν είναι πια χαρούμενος! Είμαι κούκλα! Μορισκή! Όχι, παιδιά, όχι! Είμαι ο φίλος σας, παιδιά! Ήρθα για να σας κάνω χαρούμενο! Δεν είμαστε χαρούμενοι πια, φίλε. Όχι, κάτσε! Βγάλτε με από εδώ! Δεν μπορείτε να μου το κάνετε αυτό! Βγάλτε με από εδώ! Όχι! Ναι! Οι ανάγκες μου, όχι! Ολίνα. Τζούλ, μα τι κάνεις εδώ? Θυμάσαι που μου είπες ότι ο γιος σου μοιράζεται το κουκλί με το φίλο του? Λοιπόν, πήρα ένα δεύτερο και για το γιο τους. Όχι, Τζούλ, όχι! Γεια μου, έχεις τίποτα να πιούμε? Έχω λιγμένο γάλα. Οκ. Παν, τι μάθαμε σήμερα? Ότι οι κακομούτσουνες δαιμονισμένες κούκλες είναι κακές και δεν θέλουν να παίξουν μαζί μας. Δαιμονισμένες, τι? Εννοώ ότι δεν χρειαζόμαστε χαρούμενο φίλο. Απλά χρειαζόμαστε ένα φίλο να μας κάνει χαρούμενο. Σωστά, φίλε? Ας πιούμε λιγμένο γάλα. Μπορούμε να πιούμε κι εμείς. Ναι. Τι? Ο Όχι! κανίβαλος δολοφόνος, ο Βελσέβιος, απέδρασε σήμερα από το αστυνομικό τμήμα. Ποτέ δεν ήμουν τόσο χαρούμενος. Ευχαριστώ, χαρούμενε φίλε. Κανένα πρόβλημα! Και να θυμάσαι τι είπαμε! Το να κάνουμε ένα φίλο χαρούμενο μας κάνει χαρούμενο φίλο!
Έλα εδώ! Όχι, όχι, έχετε... Πώς πάει η έρευνα? Αυτή η κούπα είναι βρώμικη. Θα αρρωστήσεις. Δεν έχω χρόνο να αρρωστήσω. Ξέρουμε ποιο είναι το σπίτι. Όχι, το σπίτι είναι πολύ παλιό. Και αυτός είναι ο επόμενος μας στόχος. Τι έπαθες? Νιώθω ότι κάποιος μας κατασκοπεύει. Όντως αρρωσταίνεις. Ή μάλλον είσαι απλά στρεσαρισμένος. Γιατί δεν πάμε για ντόνατς? Καλά, αλλά να είσαι τα μάτια σου 14. Ναι, ναι. Μήπως σε τρόμαξα!